Σας είμαι ο Άγγελος και αυτό το βίντεο είναι ένα review βίντεο στο οποίο θα παρουσιάσω το Samsung Galaxy J5 2016. Ας αρχίσουμε. Ορίστε, εμφανισιακά είναι πάρα πολύ ωραίο και λειτουργικά επίσης είναι πάρα πολύ καλό. Όπως βλέπετε εδώ την κάμερα την έχει από την άλλη πλευρά. Στο παλιό το J5 την είχε εδώ πέρα το flash και εδώ πέρα την κάμερα. Μπερδεύτηκα, τέλος πάντων. Είπα άλλα τα άλλα. Ας αρχίσουμε. Το ανοίξουμε. Ορίστε. Είναι ωραίο κινητό έτσι λειτουργικά. Έχει πολύ καλή κάμερα. Δείτε. Βάζει πάρα πολύ καθαρά. Εσείς μπορεί να μην το βλέπετε καθαρά τώρα, επειδή τραβάω και εγώ το βίντεο και δεν φαίνεται τόσο καθαρά όσο είναι η κάμερα. Ας πάμε να δούμε λίγο την έκδοση του Android. Ορίστε, όπως βλέπετε είναι πιο καινούργια, 6,0,1. Θα δείτε καλύτερα. Μπορείτε να, αν πατήσετε 2 φορές αυτό το κουμπί, όπως και σε όλα τα Samsung, ανοίγει η κάμερα. Όπως όλα τα Samsung. Αν το κρατήσετε πατημένο, ανοίγει το Google Now. Συνήθως ανοίγει αλλιώς, αλλά έχει και εδώ το κουμπί κλείσιμο όλων. Είναι γενικά ένα πάρα πολύ καλό κινητό και για τα λεφτά του αξίζει. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το δίκαρτο και κάνει 259, ενώ με τη μία την κάρτα κάνει 249. Τέλος πάντων, όποιος θέλει ένα κινητό καλό και κάπως φτηνό, είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Και ειδικά αν το θέλει με 2 κάρτες να είναι καλό και φτηνό. Εντάξει, δεν είναι και τόσο φτηνό, αλλά για αυτά που κάνει αξίζει και παραπάνω πόσο κάνει, πόσο είναι η αξία του. Ή αξίζει πολλά περισσότερα σαν κινητό. Δεν είχα κάτι άλλο να πω. Ναι, θέλω να πω ότι αναρωτιέμαι γιατί η Samsung δεν έχει βάλει σε αυτό εδώ το κινητό που είναι και καινούριο, δεν έχει βάλει fingerprint, δηλαδή για να το ξεκλειδώσεις να μπορείς να το κάνεις και με το δαχτυλικό αποτύπωμα. Εντάξει, τώρα αυτό δεν είναι κάτι σοβαρό, αλλά αναρωτιέμαι γιατί δεν το έχω κάνει, επειδή είναι ένα καινούριο κινητό. Αν ήταν στο παλιό το J5 που δεν το έχουν βάλει, εντάξει, είναι λίγο παλιό, αλλά εντάξει, έπρεπε και σε εκείνο να βάλουν, αλλά σε αυτό αναρωτιέμαι γιατί δεν το έχουν βάλει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας. Βασικά, και μπορεί και σήμερα να ανέβει gaming βίντεο, δεν είναι σίγουρο.